καλώς ορίσατε στο δεύτερο επεισόδιο του iGreece. Είμαι ο Αναστάσιος και από εδώ πέρα ο Λευτέρης. Ας αρχίσουμε λοιπόν με τα θέματά μας. Εγώ ή εσύ, Αναστάση? Άρχισε εσύ, Λευτέρη. Άντε, πάμε. Λοιπόν, το πρώτο θέμα μας για σήμερα είναι τα gadget που σας υποσχέθηκα την προηγούμενη φορά. Που έχουν θέμα με τα πληκτρολόγια. Που όπως είχε πει και ο Αναστάσης, έτσι λοιπόν σήμερα, όπως σας είπα, θα σας παρουσιάσω μερικά εκπληκτικά και εντελώς διαφορετικά πληκτρολόγια που θα δώσουν άλλον αέρα στο γραφείο σας. Οπότε πάμε να τα δούμε. Some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, Damn, that's a cold ass honky. rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should have washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in by me and grungy fucking man. I am stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Μετά από τα ωραία γκατζετάκια των πληκτρολογιών που είδαμε, περνάμε σε σένα, Αναστάση. Λοιπόν, έχω μια αστεία είδηση. Είναι λοιπόν μια γυναίκα η οποία έκανε το εξής λάθος, Λευτέρη. Αντί να κάνει από το Βέλγιο στην πρωτεύουσα της Γερμανίας 150 χιλιόμετρα, το οποίο είναι τόση απόσταση, έκανε 1500 χιλιόμετρα. Και αυτό Γιατί είναι ένα τσόκαρο. Όχι, και αυτό. Αλλά ακολούθησε τυφλά το GPS της. Και αντί να πάει από τον κεντρικό δρόμο, την έστειλε γύρω, πέρασε από χώρες και έκανε 2 μέρες ταξίδι ή 3. Κάπου εκεί. Εν τω μεταξύ, η κόρη της είχε ανησυχήσει την έψη. Τι έγινε αυτή η Αυτό σημαίνει είσαι ξανθιά που λέμε. Ακριβώς ήταν ξανθιά. Αληθεύει ο μύθος. Λοιπόν. Οπότε μιλάμε για ένα στυλ ηλικιότητας. Οπότε ποιο είναι το ηθικό δίδαγμα αυτής της αστείας είδησης? Μην εμπιστεύεστε τα GPS. Εκτός βέβαια κι αν είστε ξανθιά. Μάλιστα. Περνάμε στο Λευτέρη τώρα, στο επόμενο θέμα. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με το πιο σοβαρό θέμα της εκπομπής μας για σήμερα, Αναστάση, που απασχολεί όλη την νεολαία, που είναι το κλείσιμο 46 ειδικοτήτων σε ΕΠΑΛ και κόψιμο κατευθύνσεων στα γενικά λύκεια. Λοιπόν, ας πάμε να δούμε, πριν σας δείξω τις ειδικότητες που κλείνουν στα ΕΠΑΛ, οριστικά, ας πάμε να δούμε ένα επαγγελματικό λύκειο στο Παγκράτη, το οποίο έχουν κάνει κατάληψη καθηγητές και ζητούν να μην γίνει το νομοσχέδιο. Πριν γίνει αυτό όμως, να συμπληρώσουμε επίσης ότι εκτός από τα επαγγελματικά λύκεια που θα κλείσουν κάποιες σχολές, επίσης έχουμε και στα γενικά λύκεια που θα καταργηθούν, νομίζω, οι κατευθύνσεις και θα μπουν κάτι σαν δέσμες κύκλοι. Εντάξει, ναι, συγγνώμη, ξέχασα να πω για τις δέσμες. Οπότε πάμε να δούμε το ΕΠΑΛ του Παγκρατίου, το οποίο κάνουν κατάληψη αυτή τη στιγμή οι καθηγητές για το μέλλον μας. Πάμε.
εικόνες της κατάληψης του επαγγελματικού λυκείου στο Παγκράτη, πάμε να δούμε τις 46 ειδικότητες οι οποίες κλείνουν. I'm hunting shadows in the dark, in steaming jungles of the world, either to kill or to be killed by creatures never named or heard. I'm lifting wishes to the stars, the gleaming satellites of time, orbiting circles overhead, to futures when your love is mine. But you were always pretty reckless with your love. Come with the sun and getting restless when it's gone. And when you go, you leave me breathless and alone. You leave me breathless when you close the door. It feels just like you took the air out of the room with you. Your voice is echoing again through catacombs inside my mind, and I've been dreaming of revenge. Ωραία, και μετά από τις ειδικότητες που είδαμε που καταργούνται από τα ΕΠΑΛ, περνάμε στη συζήτηση για αυτό το σημαντικό θέμα, οπότε Αναστάση, τι έχεις να επισυνάψεις εσύ? Πιστεύω πως τα πράγματα αυτά της τελευταίας στιγμής είναι λίγο πολύ ρευστά για να γίνουν το όλο θέμα. Είχες δει και τι γινόταν τότε που έφυγε ο κ. Κουβέλης από την πολιτική, ήταν να καταρρεύσει όλο το πολιτικό σύστημα. Κάνοντας τέτοιες ενέργειες, τι θέλετε, να το ρίξετε τελείως, δηλαδή έτσι πώς το πάτε? Τι να σου πω, έχουν στατολογήσει τους δασκάλους, έχουν στατολογήσει στα λεωφορεία και στα τρόλια, έχουν στατολογήσει και το στρατό, τι άλλο πια θα στατολογήσουν και εμάς τους μαθητές, έτσι όπως το πάνε. Κλείνουν και οι κατευθύνσεις, πάμε πάλι 50 χρόνια πίσω το σύστημα, στις δέσμες. Κύκλους των ονόμαστων τώρα για να το καλύψουν, δίθεν. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι επειδή δεν έχει λεφτά το κράτος, την πληρώνει και η νεολαία τώρα. Και τώρα φαίνεται τελείως το θέμα ότι την πληρώνει η νεολαία. Μόνο και μόνο το κλείσιμο την κατάργηση των ειδικότητων μάλλον. Και την κατάργηση στις δέσμες. Δεν μας κάνει ανεργία, μας κάνει και να δυσκολεύουν και το επίπεδο. Δηλαδή σου λένε αποφάσισε μόνο αυτά τα 5 πράγματα. Ή θα πας σε ΙΕΚ, ιδιωτικό ή δημόσιο και θα πληρώσει και από πάνω και αυτούς τους. Μην πω τώρα τι λέει. Λέει φίλε μου, έχεις λεφτά, πλήρωσε, γίνε επιστήμονα. Δεν έχεις λεφτά, τι με ενδιαφέρει. Χρηστήκαμε. Εγώ τη δουλειά μου την κάνω. Ωραία. Και περνάμε στο επόμενο θέμα μας, Αναστάση. Το επόμενο μας θέμα, προκειμένου να φύγουμε από όλο αυτό το κλίμα της απόνωσης, τι θα κάνουμε στο μέλλον κτλ. Περνάμε σε μια αστεία είδηση. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είναι ένα χαμήλο γλέντι που αλλού. Πού? Σε βενζινάδικο φυσικά. Σε βενζινάδικο. Χαμήλο γλέντι σε βενζινάδικο. Ναι, όμως ξέρει ποιος είναι ο λόγος. Ποιος είναι ο λόγος? Έλα, αυτό είναι λίγο εύκολο, δε. Της οικονομικής κρίσης, παιδιά. Τέλος πάντων, έγινε ένα χαμήλο γλέντι σε βενζινάδικο. Μπορεί τα πράγματα να είναι δύσκολες σήμερα ημέρα, αλλά όχι και να κάνεις το χαμήλο σου γλέντι στο βενζινάδικο. Ήταν λοιπόν ο κύριος Σταύρος, ο οποίος ακολούθησε την καρδιά του και παντρεύτηκε την κυρία Άννα, και καλά έκανε φυσικά. Και επειδή δούλευε στην βενζινάδικο και δεν είχαν λεφτά οι άνθρωποι, φυσικά τέτοια εποχή, είπαν να κάνουν σπίτι να κάνουν το χαμήλο. Έλα, μια σπίτι δεν είχαν. Είπαν να το κάνουν στο βενζινάδικο μαζί με τη βενζίνη, μαζί με όλα τα πετρέλαια και ήταν ένα φοβερό γλέντι. Η κρίση όμως στα περισσότερα ζευγάρια δεν επιτρέπει πλέον να ξοδεύουν, όπως είπα και πριν, τα λεφτά για να κάνουν τα μεγαλοφυή πράγματα που κάνουν επί εποχής Καραμανλή του Δευτέρου. Παρ' όλα αυτά, συγχαρητήρια γιατί με αυτούς τους τρόπους, έστω και κάπως, δίνεται ένα τόνο... Στην οικονομική κρίση πάλι. Ναι. Δίνεται ένα τόνο έτσι λίγο ζεστασιάς, να το πω, ένα τόνο χρώματος εκεί πέρα, έτσι σε όλη αυτή τη μουντίλα. Πότε να ανάψαν κανένα σπίτι, σπίτι, βασικά σου λέω καλύτερα, από το σπίτι συνηθισμένο, το έκανε έτσι πολύ έτσι, τσακί κέφι. Όχι. Δεν πειράζει. Ψηφίστε. Άμα είναι πάμε και κάνα παιδότοπο να κάνουμε το παρέλιο. Για λίγο. Στο Λούμα Πάρκ. Έλα παιδιά με την είναι στο Shock Tower. Είσαι έτοιμη αγάπη μου. Όχι.
πάνω. Φαίνονται όλοι έτσι πάνω, ξέρω εγώ. Φοβερά πράγματα. Ωραία. Λοιπόν, να περάσουμε στη δεύτερη και τελευταία αστεία είδηση αυτής της εκπομπής. Μια πραγματική, εξωπραγματικό να το πω, τυχερό να το πω, πλήρωση για να γίνει αυτό να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω. Πάντως κάθε φορά που γεννάει αυτή η γυναίκα, κάποιο μέρος της οικογένειάς της κερδίζει μερικά εκατομμύρια ευρώ. Μιλάμε για την 21χρονη Χέγκε Ζάνετ Όξνες, που από την Νορβηγία φυσικά. Όξνες, γιατί είχε οξιά. Πώς λέμε οξιά, Αγγλία. Black humor. Το έχει ο Λευτέρης. Τέλος πάντων, όποτε γεννάει ένα παιδί αυτή η κοπελιά, ένα μέλος της οικογένειάς της κερδίζει μερικά εκατομμύρια ευρώ. Συγκεκριμένα κορώνες που έχουν στην Νορβηγία. Πιο συγκεκριμένα όμως, φέτος την οικογενειακή παράδοση τίμησε ο αδερφός της, ο Τόρντ Όξνες, που κέρδισε 12,2 εκατομμύρια κορώνες, δηλαδή 1,6 εκατομμύρια ευρώ. Επίσης, πριν από αυτόν, η ίδια είχε κερδίσει την ώρα που γέναγε, δηλαδή εκεί περίπου έγινε το μωρό, κέρδισε 8,2 εκατομμύρια. Επίσης, πριν γεννήσει όμως η ίδια που κέρδισε τον ίδιο χρόνο στο πρώτο της παιδί 8,2 εκατομμύρια, κέρδισε και ο πατέρας της τον επόμενο χρόνο, πόσα λέτε, 4,1 εκατομμύρια ευρώ κατά τη διάρκεια πάλι της γέννας. Δηλαδή τίποτα. Φτωχουδάκια μωρέ. Ψιλοπράγμα, δηλαδή για τις σκότες να ταΐσουν. Δηλαδή γέννησε κι άλλα έτσι σε κόμπο και μόλις θα μαζέψεις πόσο χρωστάμε. Ως χώρα πόσο χρωστάμε, να μας τα δώσουν, να ξεχρεώσουν. Στην κυριολεξία. Καμιά πενταριά παιδιά εκεί πέρα. Πάρε τσάμπα. Δεν θα προλάβουμε, δεν θα τα πάρουμε τα λεφτά. Χάμπα λεφτά να μοιράζεις στον κόσμο πλέον. Ναι. Συγχαρητήρια και πάλι. Τυχερή είσαι, πλήρωσες, δωροδόκησες, ξέρω εγώ τι έκανες. Πάντως συγχαρητήρια και να σου ζήσεις. Ωραία. Ωραία Λευτέρη, περνάμε σε σένα. Καλό τα αστεία σου, Αναστάση. Συγγνώμη. Έλα στην ύφα τώρα. Black humor κι εγώ. Εντάξει, ψώνια. Με επηρεάζει, δεν φταίω εγώ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πάμε στο αστείο βίντεο της εβδομάδας, όπως κάθε εβδομάδα. Λοιπόν, σε αυτό το αστείο βίντεο θα παρακολουθήσουμε ένα βίντεο το οποίο είναι φτιαγμένο από κάποιον ονόματι Gigal Tja, κάπως έτσι τέλος πάντων, στο YouTube. Και είναι μια σειρά από αστεία βίντεο, δεν είναι ένα συγκεκριμένο. Δείτε το, ελπίζω να γελάσετε και ό,τι άλλο θέλετε. Σας το παρουσιάζω. Ah, sim. 7º andar, por favor, é só me acompanhar. Pode ir? Tá, obrigada. É só apertar aqui no 7º, tá? Boa sorte. Até já. Meu Deus. Odeio quando acontece isso.
elevador não abre. Gente, abre, eu tenho medo, por favor. Eu sou medrosa, eu não gosto dessas coisas. Por favor. Gente, abre. Meu Deus, Pode ir, fica à vontade, tá? Pode apertar, 7º andar. Até mais. Sétimo andar. Por favor, é só me acompanhar. Podem ir, tá? Aqui, ó. Pode apertar aqui no 7º andar, por favor. Boa sorte. Até já. O que é isso? Ah! Saco! O que é isso? Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αστεία εικόνα της εβδομάδας. Θα δούμε δύο κοπελιές που μάλλον χρειάζεται να διαβάσουν πάλι τις οδηγίες για το πώς μπαίνει η βενζίνη. Πώς μπαίνει Πώς μπαίνει η βενζίνη. η βενζίνη.
η βενζίνη. Όχι το πραγματάκι αυτό, το... Όλο αυτό νομίζω είναι μέσα στο σύστημα. Ναι, και λέγεται βενζίνη. Πώς θα βάλω τη βενζίνη στο αμάξι. Πώς βάζουμε, τι θα πεις, πώς βάζουμε το κάτροπτο που περνάει μέσα από σωλήνα για να μπει η βενζίνη. Ωραία. Πάμε να την δούμε. Όχι, γιατί παίρνουμε, άμα πας και εσύ τη βίστα μου βάλετε από το κάτροπο που περνάει βενζίνη. Πώς θα το Εκεί πεις, θα βάλουμε βάλουμε βενζίνη. Δεν λένε που βάζουμε βενζίνη, δεν στέκει. Πάμε να την δούμε. Και λοιπόν, μετά από αυτή την αστεία εικόνα που είδαμε, Είχε και πολύ φάση. πραγματικά, ναι, βασικά μ' αρέσει που τους έβγαλαν και φωτογραφία. Ναι. Όχι. Τέλος πάντων. Η πρώτη μας φορά, ξέρω εγώ. Αναμνήσεις. Λοιπόν, αυτή την εβδομάδα, Πάμε για κλείσιμο τώρα, σας ενημερώνω. ναι, σας προτείνουμε να δείτε το After Earth, στο οποίο πατέρας και γιος βρίσκονται σε μια διαδικασία αμοιβαίας ενηλικίωσης, οι οποίοι τσακίζονται με το διαστημόπλοιό τους στην ξεχασμένη και αφιλόξενη από χιλιετίες γη. Και ο μικρός πρέπει να σώσει την κατάσταση. Σας αφήνω τη συνέχεια να τη δείτε εσείς. Λοιπόν, εγώ σας προτείνω να πάτε να δείτε το Man of Steel, το λεγόμενο Superman, το καινούργιο που βγήκε τώρα. Διαφορετικός Superman και το βρακί το φοράει από μέσα αυτή τη φορά. Άγγελα. Χρειάστηκαν πόσα, 3-4 ταινίες για το παρείδηση. Έλα μου, ναι. Λοιπόν, Ή το άλλο που μπορεί να πετάξει γύρω από τη γη και παίρνει το λεωφορείο για να πάει στο σχολείο. Εντάξει. σας συστήνω να τη δείτε, δεν θέλω να πω τίποτα. Η ταινία και το τρέλερ που θα δείτε μόνοι σας τα λέει όλα. Οπότε, μέχρι το επόμενο επεισόδιο από τον Αναστάση. Και το Λευτέρη. Γεια σας! Γεια σας. Να σημειώσουμε επίσης ότι δεν θα προσθέσουμε τρέιλερς αυτή τη φορά, ούτε και καμία άλλη φορά, λόγω πνευματικών δικαιωμάτων. Ναι. Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν, γεια σας! Γεια σας!